διαφορετικό, κάτι μοναδικό, κάτι που να σε εκφράζει όχι μόνο πάνω στα μαγιά, αλλά και ακόμα τον που ξαναείπαμε ότι μπορεί να βλέπεις ακόμα και ένα art painting, έναν πίνακα, ας πούμε, ξέρω εγώ, και που για μένα βγάλεις μαγιά. Έτσι. Αποφασίσαμε μαζί το 2006, ήταν λίγο διάστημα μετά που είχε έρθει ο Γιάννης από την Αμερική, που ήταν το right timing να το ανοίξουμε και το αποφασίσαμε μαζί, γιατί γνωριζόμαστε από πολύ παλιά με τον Άντι και αποφασίσαμε να το ανοίξουμε και ήταν νομίζω η σωστή επιλογή για μας.